Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα σας μεταδώσω τα τελευταία νέα του ποδοσφαιρικού Ολυμπιακού. Αρχικά, ο Ολυμπιακός έχει τρεις υποψήφιους παίκτες προς αποχώρηση. Ο Αλέξανδρος Αναγνωστόπουλος, ο τρίτος σωματοφύλακας της ομάδας μας την περσινή σεζόν, έχει αντικατασταθεί από ένα μεγάλο project της ομάδας μας, τον Νίκο Μπότη. Γι' αυτό το λόγο φεύγει και έχει μάλιστα ανακοινωθεί από την νεοφώτιστη Λάρισα. Ο Ρουμπέν Βέζο χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας από τον Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ για να μπαλώσει κενά της ομάδας που υπήρξαν λόγω τραυματισμών. Και αυτός ο παίκτης δεν υπολογίζεται και ψάχνει καινούργια ομάδα. Ο Φρανσίσκο Ορτέγκα έχει κερδίσει το ενδιαφέρον ομάδων της Ρωσίας και πολύ πιθανό είναι να υπάρξει κρούση για τον παίκτη. Σε περίπτωση τέτοια, πολύ πιθανό είναι να οξυνθεί το ενδιαφέρον για τους Έλληνες αριστερούς οπισθοφύλακες Κώστα Τσιμίκα και Δημήτρη Γιαννούλη. Ο Κωνσταντίνος Τζολάκης επίσης βρίσκεται εδώ και πολλές εβδομάδες σε ραντάρ της πολύ πλούσιας τουρκικής ομάδας Γαλατασαράι και μπορεί να γίνει πρόταση, αλλά πολύ δύσκολα θα αποχωρήσει από το λιμάνι. Πλέον ενδιαφέρεται να ενισχυθεί στη θέση του κεντρικού αμυντικού με 5 ονόματα να ακούγονται ως πιθανές λύσεις. Η πρώτη είναι αυτή του 21χρονου Βραζιλιάνου Γκουστάβο Μάντσα της Φορταλέζα έναντι 5 εκατομμυρίων, ενώ η δεύτερη είναι αυτή του 19χρονου Βραζιλιάνου Λουίς Μπενεντέτσι της Παλμέιρας έναντι 10 εκατομμυρίων. Έχουν ακουστεί επιπρόσθετα οι Πάμπλο Μάρι της Φιωρεντίνα, ο Θιάγκο Τζάλο της Γιουβέντους, ο Μάριο Ερμόσο της Ρώμα και ο Λούκας Μπεράλντο της Παρί. Ακόμη, μετά τις αποχωρήσεις των Κριστοφέρ Βέλντε και Γιώργου Μασούρα, έχει ανοίξει χώρος για ενίσχυση σταθερά της επίθεσης, με 5 ονόματα να ακούγονται πάλι ως πιθανές λύσεις. Το πρώτο είναι αυτό του 19χρονου Αργεντίνο αριστερού εξτρέμ της Γοδόη Κρούθ, Σαντιάγο Αντίνο, του οποίου η κατάσταση στις επόμενες 2-3 μέρες μάλλον θα ξεκαθαρίσει και μπορεί να φτάσει και στα 8 εκατομμύρια μαζί με τα μπόνους στον deal για 80% του παίκτη. Έχουν ακουστεί επίσης οι Κέβιν Ζενόν της Boca Juniors, ο Τιάγκο Παλάσιος της Independiente, που είναι η δεύτερη λύση στην ιεραρχία πίσω από τον Αντίνο, ο Χόρχε Ντεφρούτας της Ράγιο Βαγεκάνο και ο Σαντιό Μανέ της Αλνάσερ, ο πρώην παίκτης της Λίβερπουλ. Τέλος, μετά τον δανεισμό του Γέφτε Μπετανκόρ και την πώληση του Χαράλα Μπουκοστούλα, υπάρχει ανάγκη την απόκτηση τρίτου επιθετικού. Η πρώτη περίπτωση είναι του Βραζιλιάνου 20χρονου Ταλής της Παλμέιρας έναντι 7 ή 6,5 εκατομμυρίων για 70% των δικαιωμάτων του. Ίσως φτάσει και παραπάνω τον deal, αλλά εκεί κυμαίνεται. Μια άλλη περίπτωση είναι του 20χρονου αριστερού εξτρέμ και κεντρικού επιθετικού Αμπτουλί Μανέ από την Γκάμπια που αγωνίζεται στη Νιάλμπι έναντι 4 εκατομμυρίων και είναι κλεισμένος για τον Ιανουάριο. Δεν είναι σίγουρο όμως αν θα ενεργοποιηθεί. Η τελευταία περίπτωση είναι αυτού του 22χρονου Ισπανού περιφερειακού επιθετικού της Κόμο Ιβάν Αθών, που έχει ανέβει ως λύση στην ιεραρχία καθώς έχει δυσκολέψει το Ταλής. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe στο κανάλι και αν θέλετε να δείτε περισσότερο παρόμοιο περιεχόμενο ενεργοποιήστε το καμπανάκι.